4 και 5 Ιουνίου 2005, ανάβαση Κορυλόβου Δράμας. Ένας θεσμός που διοργανώνει φέτος για δεύτερη φορά ο Όμιλος Φίλων Αυτοκίνησης Δράμας. 4 Ιουνίου από τη 1 έως τις 3 το μεσημέρι, τεχνικός έλεγχος αυτοκινήτων στον περιφερειακό του Κορυλόβου. Και 4 με 7 το απόγευμα οι χρονομετρημένες δοκιμές. 5 Ιουνίου, εκκίνηση στις 11 το πρωί, απονομές κυπέλων στις 2:30 το μεσημέρι. Δεύτερη ανάβαση Κορυλόβου Δράμας. Να είστε όλοι εκεί. Με την ευγενική χορηγία Αφή Ιωαννίδη ΑΕ.